Παιδιά, πραγματικά θέλω να κάνω μήνυση στα Jumbo. Κάθε χρόνο βγαίνω από το Jumbo με 2, 3, 4 σακούλες από χριστουγεννιάτικα στολίδια. Και γενικά. Πρέπει να το σταματήσουν αυτό. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κλείστε το, κλείστε το. Αυτά εδώ είναι τα στολίδια που έχω. Αυτή εδώ η σακούλη Jumbo. Αυτά που είχα από πέρσι. 350 νάνι. Το δέντρο. Κάτι μικρά που έχω βάλει εδώ. Ωραίες μεταξυλωθήκες. Έναν τεράστιο Άγιο Βασίλη. Αυτό το... δεν ξέρω πώς λέγεται. Τέλος πάντων, αυτά έχω βάλει μέχρι τώρα. Οπότε πάμε να σας δείξω τι έχω πάρει μέχρι τώρα. Καινούργια, από το Jumbo φυσικά. Πάμε να εξηγήσουμε να δείτε τι ακριβώς έχω πάρει. Not sponsored, Jumbo. Αλλά θα ήθελα να μου κάνετε μία... τόσο τα χορηγία. Ναι, ναι. Το πρώτο πράγμα που πήρα είναι αυτό εδώ το σκουφάκι. Για το παλιό μου κάνει. Ναι. Επίσης, πήρα αυτά εδώ τα λαμπάκια που είναι με candy canes. Θυμήθηκα πώς λέγονται, candy canes, yes. Πήρα αυτήν εδώ την τεράστια μπότα για να την βάλουμε στον τοίχο. Δεν ξέρω, μπορεί να την κυριμνήσουμε και κάτι, θα δούμε. Επίσης, πήρα και αυτό εδώ για τον τοίχο, γιατί δεν χωρέσει το δέντρο φυσικά, ναι, μόνο μου. Επίσης πήρα αυτό το διακοσμητικό για τα ράφια. Τότε έχει γένεια. Ναι. Επίσης, θα πέσω να δω ναι. Επίσης πήρα αυτήν εδώ την κουβερτούλα. Παιδιά, δείτε λίγο πόσο φλάβη είναι. Καλά, πολύ λεπτή είναι. Δείτε από μέσα. Αλλά τη δουλειά την κάνει από πάνω από την πορτοκαλί θα την βάλω, είδατε. Και την πήρα 12 ευρώ. Τσάμπα! Ωραία, επίσης πήρα αυτό εδώ. Το κάνετε και είναι το τεράστιο. Το διακοσμήσουμε κάπου. Δεν θα πάει χαμένο, αυτό είναι το σίγουρο. Άλλο ένα. Ναι. Επίσης πήρα αυτό εδώ το τέλειο διακοσμητικό το κόκκινο. Που λέει Santa και τέτοιο. Τέλειο. Και όλες τα έχει και πάρα πολύ φθηνά, δηλαδή τύπου 1,29. Κλαίω. Επίσης είχε αυτό εδώ. Φυσικά και το πήρα. Είναι τέλειο. Βρήκα αυτό το δεντράκι εδώ. Δεν με τρελαίνει, μοιάζει λίγο σαν να είναι συσκευασία από κάποιο γλυκάκι, να το πω. Τέλος πάντων. Πήρα αυτά εδώ τα λαμπάκια, γιατί πίστευα ότι αυτά εδώ τα λαμπάκια που έχω πίσω δεν θα φτάσουν για το δέντρο, οπότε πήρα και άλλα 60, να έχουμε και τον 80. Το κουτί της από αυτά είναι αυτό εδώ, από σούπερ μάρκετ. Επίσης πήρα αυτόν εδώ τον κόνο, κάπου θα το βάλουμε. Πήρα και αυτό εδώ που λέει Merry Christmas. Ωραίο. Και είναι και μεγάλο, πιάνει και το χώρο. Πολύ καλή τιμή και αυτό. Πήρα και αυτό το δεντράκι. Θα γεμίσουμε πράγματα, ναι. Το οποίο έχει το αστεράκι του, τα πράγματα που γυρνάνε και έτσι. Merry Christmas. Αυτό που είναι πάνω σε ξύλο. Και πήρα πώς λέγονται αυτά, χιονόμπαλα. Αυτή είναι εδώ. Ωραία. Και τέλος, πήρα αυτήν εδώ την απίστευτη κούπα, παιδιά τη λατρεύω, μην πέσει κάτω. Είναι ό,τι καλύτερο σε κούπα έχετε δει ποτέ. Σε όλα τα και να σας δείξω. Δείτε εδώ. Τέλεια. Τέλεια. Ασχολείωσα, ναι. Αυτά είναι. Τα χρυσοπλήρωσα. Δεν ξέρω πώς είναι πάμφθηνα, αλλά πάμε να σας τα δείξω.
Επιτέλους μετά από μισή ώρα κατάφερα να βάλω τα λαμπάκια. Μου βγήκε ψυχή. Παιδιά, πραγματικά έχει βγει απίστευτο. Ελάτε να το δείτε. Τώρα, επιτέλους, πάμε να ξεκινήσουμε με τα calendars. Και μετά θα γίνει και η αποκάλυψη του δέντρου του μεγάλου. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο calendar. Ωραία, το πρώτο calendar είναι αυτό εδώ της Kinder Bueno. Δεν ξέρω σε πόσους αρέσει τα Kinder Bueno, γράψτε μου στα σχόλια. Εμένα πάντως προσωπικά μου αρέσουν, οπότε πάμε να δοκιμάσουμε την πρώτη μέρα. Τι αλήθεια τώρα. Δεν λίγο κάτι. Τι είπε η πρώτη μέρα. Ασχολίαστο. Τι να πω. Εντάξει. Οπότε πάμε στην δεύτερη. Θα ανοίξουμε μέχρι την ημέρα που έχουμε σήμερα, 7 δηλαδή. Και μετά θα ανοίξουμε και το 24. Να δούμε τι έχει. Επειδή είναι. Δείτε λίγο πόσο μεγάλο το 24. Πρέπει να έχει κάτι τεράστιο. Ωραία. Έχει αυτό εδώ το Bueno Mini. Θα το δοκιμάσουμε. Το ίδιο με τις απλές Bueno τις μπάρες. Πάμε στο νούμερο 3. Πού είναι? Ξεμανίστηκε ρε παιδιά. Να το. Το ανοίγουμε. Πίσω να έχει κάτι καλύτερο. Ναι, έχει ακριβώς το ίδιο. Αλλά αυτό είναι τη λευκή της σοκολάτας. Θα δοκιμάσουμε και αυτό. Τέλειο. Και πάμε και στο 4. Πάλι το ίδιο έχει. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το πάω. Και πάμε στο 5. Κάπου εδώ ήταν, ναι, να το. Πάλι το μαύρο. Κάποια άλλη γεύση δεν έχει. Πάμε στο 6. Εντάξει, το διέλυξε τώρα, αλλαγή. Το μαύρο πάλι. Και πάμε το τελευταίο το 7. Το λευκό. Πάμε να δούμε τώρα τι έχει το μεγάλο, το 27. Ωραία. Το πατάω. Και βλέπω πρωτόγνωρο. Παιδιά, δεν θέλω τι έχει. Ολόκληρο το τέτοιο. Τέλειο. Εντάξει. Δεν θα μπορούσαμε να περιμένουμε και κάτι άλλο. Οπότε, αυτά ήταν. Θα σκημάσουμε το ένα μαύρο. Αυτό εδώ. Τέλειο. Πάμε στο επόμενο. Να και το επόμενο. Αυτό εδώ είναι. Είναι πραγματικά τεράστιο. Δείτε εδώ. Ωραία. Είναι μέσα σε ζελατίνη. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε κατά κάποιο τρόπο. Σε λεπτά να φροντιστεί. Αυτό μόνο θα δουλέψει. Ναι. Ωραία, τρύπησε και μέσα στο κουτί λίγο. Οπότε πάμε. Να το. Και θα ανοίξουμε σήμερα τις πρώτες. Έχει ένα sneakers
Προσωπικά δεν θυμάμαι ποια είναι η γεύση, έχω καιρό να φάω. Ναι. Εντάξει, δεν με τρελάνε το Snickers. Παιδιά, πρέπει να είναι χαλασμένο. Έχω. Ιου, πραγματικά. Ιου. Είναι χάλια. Sorry κιόλας. Πάμε στο δεύτερο, δεν θα το δοκιμάζω τώρα. Να το, μεγάλο αυτό. Snickers πιο μικρό. Πάμε στο τρίτο, που είναι το... Να το. Bounty πιστεύω θα έχει αυτό. Παιδιά, πώς το βρήκα? Δεν ξέρω, πραγματικά έχουμε μαγικές ικανότητες. Το τέταρτο θα έχει, πιστεύω, Twix. Έλα. Έχει Mars. Οκ. Πάμε με το Snickers. Πάμε στο πέμπτο, που είναι εδώ πέρα. Bounty μεγάλο, οκ, δεν τρελαίνουμε και τα Bounty. Επόμενο... 8... 6... Πού είναι το 6? Πώς είναι αυτό εδώ? Να το. Πιστεύω θα έχει μέσα το X. Ναι. Πάντως, ό,τι είχε από έξω από την εικόνα έχει και μέσα. Και πάμε και στο τελευταίο, το 7. Πού είναι το 7? Να το. Bounty πάλι. Και τέλος, πάμε στο 24, να δούμε τι έχει. Θα έχει, πιστεύω, αυτό. Οκ. Εντάξει, παιδιά, αυτό ήταν αρκετά ακριβό και όχι και κάτι το τρομερό. Εντάξει. Το πρώτο θα το βαθμολογήσουμε 8 στα 10 και το δεύτερο που ήταν και ακριβό 6 θα το βάλω. Ήταν αρκετά ακριβό και δεν έχει και ωραία πράγματα, προσωπικά. Οπότε πάμε τώρα για την αποκάλυψη του δέντρου του μέσα. Παιδιά, αυτός εδώ ήταν ο φετινός στολισμός. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe για το βίντεο αν σας άρεσε. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!